She's paying me for this. Τι? Μιλάω εγώ, θα βάλεις μουσική σε αυτά. Δεν ακούγομαι εγώ. Εντάξει. Συμφωνώ. Πού πάω? Μάλλον να. Εγώ εσένα ακολουθώ. Εμένα ακολουθείς? Α, να. Βλέπεις κόκκινο άσπρο. Αυτό. Εδώ δες. Θα βουτήξω από εδώ. Πω ρε φίλε. Είναι αυτό το πράγμα. If you had to guess, why should let you lie on me against? If you had to guess, why should let you lie on me against? If you had to guess, why should let you lie on me against? Όχι, όχι, όχι. Το ξέρω. Αυτό Όχι. If you had to guess, why should let you lie on me against? Μη φουντάρεις. Πιάνε, δεξιά-αριστερά. Ήθελα να δω άμα θα γυρίσεις. Γαμώτο. Το χάσα πάλι. Εγώ για σένα δουλεύω, εσύ. Πρόσεχε. Όποιος κοροϊδεύει λέει, την πίνει. Έτσι. Γιατί η φάση θα είναι καλή. Α, μπράβο. Άνοιξε. Τι είναι πλάι. Hello. Hello. Πάμε και εμείς. Πάμε και εμείς. Να πέσω. Είδες. Κοροϊδεύε εσύ. Ωραία γαμώτο. Τι το ήθελα και γύρισα. Σωματείο δρομένων Παλαιόχωρας. 6 Τρίτου Γιάννη Σκάρη, φτάσαμε. Άνυδρη, βλέπεις. Αλλά όχι, άνυδρη σου λέει ρε φίλε. Όπα, τι
πες ότι χάθηκα Εγώ. και με παρέσυρες. Να μην φαίνομαι εγώ στο βίντεο ο χαζός. Εδώ δεν μπορώ να τραβήξω γιατί είναι ξεβρα... Τέλει. Φτάσαμε. Ήταν λίγο αγχωτικό και εγώ το μεταξύ έχω βάρος.